Είμαστε μουσουλμάνοι. Ζούμε με αγάπη, μεγαλώνουμε με αγάπη. Είμαστε τελετητές αυτού που γνωρίζουμε, αναζητητές αυτού που δεν ξέρουμε. Η ηθική μας είναι το Κοράνι, το παράδειγμα μας είναι ο Μουχάμεντ Μουστάφα. Σκεφτόμαστε τον Αλλάχ μέρα και νύχτα σε κάθε κατάσταση. Είμαστε μουσουλμάνοι. Στόχος μας είναι να ευχαριστήσουμε τον Αλλάχ. Ονειρευόμαστε με την ελπίδα να το δούμε. Περπατάμε ανάμεσα στους ανθρώπους, ζούμε για να συναντήσουμε τα λάχια νερά. Είμαστε μουσουλμάνοι, έχουμε καλές προθέσεις. Είμαστε νέοι στην θρησκεία της σκέψης, τα λόγια και τις πράξεις μας. Κάνουμε τη δουλειά μας με τον καλύτερο τρόπο. Ακόμα κι όταν είμαστε λυπημένοι, προσπαθούμε να μην στενοχωρήσουμε τους άλλους. Είμαστε μουσουλμάνοι, είμαστε πρωτοπόροι στη γνώση. Είμαστε στη κορυφή σε προσπάθεια. Κάνουμε ό,τι κάνουμε με την αγάπη του Αλλά. Συμβιβάζουμε την υπομονή μας, δεν χορταίνουμε όταν ο διπλανός μας πεινάει. Είμαστε νούμερο ένα σε λοιπόν, λυπούμαστε είτε από χώμα του ρηφές ή κάστε ζωντανό. Είμαστε μουσουλμάνοι, έχουμε καλές προσθέσεις. Είμαστε κρύψη θρησκεία της θέσης, τα γέπε και τις τάξεις μας. Τα λιμνόντζι γελάνος, με το Γιάννη Πελεχόπο. Πατάνω ποτάν είμαστε ειλικρινοί, κασταυτό τα λούνο που είστε κάθε ζωντανός.